Αγαπητοί συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ, τελικά σε αυτό το πολυνομοσχέδιο, όπως έχει καταντήσει να είναι το νομοσχέδιο για τις ΑΠΕ και άλλες διατάξεις, εγώ ως βουλευτής Κυκλάδων θέλω να επικεντρωθώ στο θέμα της Ναξίας Μύριδας, το οποίο έχει τεθεί και από τον εισηγητή μας τον Θανάση τον Πετράκο και από τον Μανώλη τον Γλέζο, που τόνισε την ιστορική αξία του προϊόντος αυτού. Πριν όμως από αυτό θα ήθελα να κάνω μία ανοίξη για το θέμα του εποχιακού επιδόματος ανεργίας, διότι οι συνάδελφοι της συγκυβέρνησης που πρότειναν την τροπολογία αυτή πολύ γρήγορα και καλώς βεβαίως πήγαν από τις 179 μέρες για τους εργαζόμενους στον τουρισμό, μέσα σε 3 μέρες πήγαν στις 200 μέρες το χρόνο. Στις 179 δεν άντεχαν το δημοσιονομικό σύστημα της χώρας και τις αντέχει στις 200 μέρες. Ιδού το πρώτο ερώτημα. Δεύτερο ερώτημα, εάν δεν υπήρχε κατακραυγή των εργατικών κέντρων της Ρόδου, της ΚΟ, της Κρήτης, της Κέρκυρας και άλλων συνδικαλιστικών οργανώσεων σε όλη την Ελλάδα στον εργαζομένο στον τουρισμό, θα υπήρχε αυτή η υποχώρηση? Τρίτο ερώτημα, είμαστε υπέρ της επιμήκυνσης της τουριστικής περίοδου, ναι ή όχι? Έτσι δεν λέμε όλοι συνεχώς ότι θέλουμε να επιμηκυνθεί? Και αν επιμηκυνθεί, πώς θα δουλεύουν οι εργαζόμενοι στον τουρισμό? Ανασφάλιστοι, με μαύρη εργασία? Σας καλούμε λοιπόν, πέρα από τερτύπια, να αποσύρετε την τροπολογία σας και να δεχτείτε τη δική μας τροπολογία που επαναφέρει το επίδομα ανεργίας για τους εργαζόμενους στον τουρισμό στην προτέρα κατάσταση. Μπαίνω τώρα στο ζήτημα της Ναξίας Σμύριδας. Καταρχήν πρέπει να πω ότι χάριν των κινητοποίησεων των σμυριδεργατών της Νάξου αλλά και όλων των φορέων του νησιού, πέρυσι τα σμυριδορυχεία απέφυγαν το κλείσιμο από 1η Πρώτου του 2014, που επιδιώχθηκε να γίνει μέσα από παλαιότερο νομοσχέδιο του ΙΠΕΚΑ. Θα ήθελα να επισημάνω λοιπόν ότι το προϊόν αυτό είναι ένα προϊόν μεγάλης αξίας και εξαιρετικής ποιότητας, που για κάποια χρόνια λόγω υποκατάστατων είχε σχεδόν σταματήσει να διατίθεται. Όμως τα τελευταία χρόνια το ενδιαφέρον ζήτησής του αναζωπυρώθηκε, με αποτέλεσμα την αύξηση των πωλήσεών του. Στο σημείο αυτό θέλω να πω ότι η Ναξία Σμύριδα αποτελεί βασικό συγκριτικό πλεονέκτημα των χωριών της ορεινής Νάξου, που τα τελευταία χρόνια έχουν εγκαταλειφθεί λόγω της τρευλής αντίληψης για την τουριστική ανάπτυξη, η οποία προχώρησε χωρίς σχέδιο, χωρίς στρατηγική, αναπτύσσοντας συγκεκριμένες περιοχές ακόμα και μέσα στο ίδιο το νησί και διευρύνοντας τις ενδοπεριφερειακές ανισότητες. Και επειδή είναι φανερό ότι αν θέλουμε να μιλάμε για παραγωγική ανασυγκρότηση αλλά και για περιφερειακή ανάπτυξη, που ουσιαστικά τα τελευταία χρόνια έχει εγκαταλειφθεί, ακριβώς θα πρέπει να στηρίξουμε σε κάθε τόπιο τα ντόπια προϊόντα και την ντόπια παραγωγή, είτε πρόκειται για αγροτικά προϊόντα, είτε για μεταποιητικά, είτε για προϊόντα εξόρυξης κλπ. Η στήριξη της Ναξίας Μύριδας θα δώσει δουλειά στα χωριά της ορεινής Νάξου και θα ανοίξει το δρόμο για πρωτοβουλίες ολοκληρωμένης ανάπτυξης της ευρύτερης περιοχής, που με τη σειρά της θα δώσει όθηση και στον τουρισμό με τη μορφή εναλλακτικών μορφών, που μπορεί να είναι ο βιομηχανικός τουρισμός, με επισκεψιμότητα στα παλιά ορυχεία και με τη δημιουργία βιομηχανικού μουσείου, είτε με το φυσιολατρικό τουρισμό κλπ. Ήδη φαίνεται ότι με ευθύνη του ΙΓΜΕ, και θα θέλαμε εδώ μία ενημέρωση, έχει προκηρυχθεί η ανάθεση μελέτης, σχετικής μελέτης, για την πορεία της οποίας οι τοπικοί φορείς και το Σωματείο των Σμυριδεργατών επιδιώκουν την άμεση ενημέρωσή τους. Στο πλαίσιο αυτό υποστηρίζουμε τους αγώνες και τις διεκδικήσεις του Σωματείου των Σμυριδεργατών. Αύριο υπάρχει μια μεγάλη κινητοποίηση στην Νάξο, όπου τα ορεινά χωριά, οι σμυριδεργάτες κατεβαίνουν όλοι στη χώρα της Νάξου για να διαμαρτυρηθούν και να διαδηλώσουν. Διαμαρτύρονται για την αθέτηση της δέσμευσης της ποσότητας παραλαβής από το δημόσιο για το 2013, επισημαίνοντας ότι οι 4.250 τόνοι αφήνουν ανασφάλιστους πολλούς εργαζόμενους και διεκδικούν την παραλαβή 8.000 τόνων. Διαμαρτύρονται για την απόρριψη εγγραφής νέων εργαζομένων στους σμυριδεργατικούς καταλόγους, που σημαίνει σταδιακό κλείσιμο. Διαμαρτύρονται για την πώληση της Μύριδας σε ιδιωτική εταιρεία σε εξευτελιστική τιμή. Πουλήθηκαν περίπου σε τιμή
5,86 περίπου ευρώ τον τόνο, και μάλιστα όταν επρόκειτο να ψηφιστεί το παρόν νομοσχέδιο που καθορίζει ούτως ή άλλως ψηλότερες τιμές. Διεκδικούν η τιμή πώληση να καθοριστεί στα 25 ευρώ και για τη β' ποιότητα και 30 ευρώ για την α ποιότητα. Διαμαρτύρονται τέλος για τη συστηματική προώθηση της ιδιωτικοποίησης της μύριδας. Από την πλευρά μας, ως ΣΥΡΙΖΑ, θα θέσουμε σε διαβούλευση με τους κατοίκους και τους μυδροεργάτες ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα για την ορεινή Νάξο. Επιδιώκουμε τη σύσταση ενός φορέα εκμετάλλευσης και αξιοποίησης της μύριδας και ανάδειξης ευρύτερης περιοχής, μέσω του οποίου θα συνδυάζεται η συνεργατική παράδοση των κατοίκων με τα νέα θεσμοθετημένα συνεταιριστικά και αυτοδιαχειριστικά σχήματα, χωρίς να αποκλείεται και η συμμετοχή του δημοσίου. Ο νέος φορέας επιδιώκουμε να συνδυάζει τη σύγχρονη τεχνολογία εξόρυξης με την προστασία του περιβάλλοντος, την επεξεργασία σε επιτόπιο εργοστάσιο για την παραγωγή τυποποιημένων προϊόντων και μάλιστα καινοτόμων, την αξιοποίηση των στήρων για αδρανή υλικά, τη συμβολή της αιωλικής ενέργειας στο ενεργειακό ισοζύγιο, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, την τουριστική αξιοποίηση των ορυχείων. Οι δράσεις αυτές θα συνδέονται με ένα γενικότερο αναπτυξιακό πρόγραμμα για την ορεινή Νάξο, το οποίο πρόγραμμα μπορεί να χρηματοδοτείται από τράπεζες ειδικού σκοπού. Επειδή ο χρόνος τελείωσε, τελειώνω κι εγώ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος